Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Σχετικά με τις συμφωνίες που έχουν έρθει στην Ολομέλεια για κύρωση, πρέπει να σας πω ότι εμείς έχουμε αρνητική θέση και για τις 4 κυρώσεις. Σχετικά με την υπαριθμόν 2, για την κύρωση τροποποίηση της Σύμβασης για τη φυσική προστασία του πυρηνικού υλικού, εκτιμούμε ότι η γραμμή στην οποία θα έπρεπε να κινηθεί οποιαδήποτε κύρωση από εδώ και πέρα θα έπρεπε να βρίσκεται κάτω από την σκιά και το βαρύ κλίμα εξαιτίας του ατυχήματος στην Φουκουσίμα, καθώς είναι γνωστό ότι αυτό έχετε να προσταθεί σε μια σειρά άλλων ατυχημάτων, καθώς 25 σοβαρά πυρηνικά ατυχήματα έχουν συμβεί από το πρώτο με διαρροή διενέργειας στον Καναδά το 1952. Βέβαια, το Τσερνομπίλ είναι το πιο γνωστό ανάμεσα στα άλλα. Η καταστροφή βάσει στη Φουκουσίμα ξαναέφερε στο προσκήνιο το θέμα της ασφάλειας της πυρηνικής ενέργειας. Θεωρούμε ότι αυτές οι ρυθμίσεις θα έπρεπε να εντάσσονται σε ένα ευρύτερο πλαίσιο, το οποίο να διασφαλίζει την μη διασπορά της πυρηνικής ενέργειας, παρά μόνο για ειρηνικούς σκοπούς. Και όταν λέμε ειρηνικούς σκοπούς, εννοούμε αυστηρά, όπως είναι στο Δημόκριτο, τα ραδιενεργά υλικά κάτω από διεθνείς κανόνες ελέγχου και σε καμία περίπτωση για την χρήση της πυρηνικής ενέργειας για την παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας. Επομένως, θα έπρεπε να προηγηθεί και να ενταχθεί σε ένα τέτοιο πλαίσιο, γι' αυτό δεν μπορούμε να συμφωνήσουμε. Σχετικά με τις υπόλοιπες 3 κυρώσεις που αφορούν την συνεργασία σε επίπεδο οικονομικής, επιστημονικής και τεχνολογικής συνεργασίας, είμαστε αρνητικοί, γιατί εκείνο το οποίο θα προϋπόθεται μια τέτοια συμφωνία, η οποία δεν είναι εξ αρχής κακό να έχουμε συμφωνίες με τα άλλα κράτη, παρόλο που θα έπρεπε να εντάσσονται σε ένα πλαίσιο εξυπηρέτησης των αναγκών και όχι όπως αναφέρεται σχετικά με τις επενδύσεις ως αυτές ταύτες και τις ιδιωτικές εταιρείες, θα λέγαμε ότι η προϋπόθεση κάθε συνεργασίας θα έπρεπε να είναι η ανάπτυξη και ενίσχυση της έρευνας στο εθνικό επίπεδο, πράγμα το οποίο δεν συμβαίνει. Να θυμίσουμε ότι οι σημαντικές περικοπές στον κρατικό προϋπολογισμό έχουν φέρει τα ερευνητικά κέντρα σε οριακό σημείο και δράτω με τις ευκαιρίες να επαναλάβω αυτό που έχουμε πει και σε επίκαιρη ερώτηση δική μας, ότι αδυνατεί η πολιτεία να πληρώσει τις αναγκαστικές λειτουργικές δαπάνες, ΔΕΗ, φυσικό αέριο κτλ. Ενώ σε διάφορα άλλα κέντρα, όπως είναι το ΕΛΚΕΘΕ, έχουμε δει να καθυστερεί ακόμα και η καταβολή του μισθού των εργαζομένων. Καταλαβαίνουμε ότι αυτό δεν μπορεί να συνεχιστεί και είναι κοροϊδία το να μιλάμε για συνεργασία με άλλες χώρες όταν δεν έχουν λυθεί τόσο βασικά ζητήματα. Θα έλεγα ότι πέρα από το ΕΛΚΕΘΕ, το οποίο έχει απλήρωτο προσωπικό, έχουμε και το Ερευνητικό Κέντρο Αθηνά. Το ερευνητικό προσωπικό του ΙΠΕΤ δεν έχει πληρωθεί καθόλου από το 2011, ενώ το προσωπικό του Ινστιτούτου Επεξεργασίας Λόγου έχει απλήρωτους μισθούς το 2010. Χρειάζεται, βεβαίως, καταλαβαίνετε, από υπεύθυνα χείλη μια απάντηση πάνω στα ουσιαστικά αυτά ζητήματα που έχουν σχέση με την έρευνα, πριν διανοηθούμε να προχωρήσουμε σε συνεργασία με άλλες χώρες, γιατί το μόνο που κάνουν είναι να καλύπτουν ως φίλος οικείς την ανυπαρξία πολιτικής στον τομέα της έρευνας. Για αυτούς τους λόγους, κυρία Πρόεδρε, ο ΣΥΡΙΖΑ καταψηφίζει τις συμβάσεις αυτές μαζί με την προηγούμενη που ανέφερα στο σύνολό τους. Ευχαριστώ. Και εγώ σας ευχαριστώ, κύριε Κουράκη. Το λόγο έχει η αναπληρωτής Υπουργός Παιδείας Διαβίου